Δυστυχώς με πολύ φαντασία, θα τολμούσαμε να πούμε πολύ, δηλαδή δημόσια, με διαφήμιση, με πολύ 38 τρόπο, που να γίνει αισθητός, δηλαδή παγκοσμίως, ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής. Και όπως ανακοίνωσαν, ο Σύλλογος Πατερικών Μελετών, φρονούμε ότι όλη αυτή η προσπάθεια εντάσσεται στη γενικότερη εκοσμίκευση της Εκκλησίας και την προσπάθεια που κάνουν κάποιοι κύκλοι, δυστυχώς υποταγμένοι στον αρχηγό του κακού, τον Ασφόρο, να εκοσμικεύσουν την Εκκλησία, δηλαδή να γίνει η Εκκλησία κόσμος. Ενώ ο προορισμός της Εκκλησίας είναι να κάνει όλο τον κόσμο Εκκλησία, αυτοί θέλουν να κάνουν την Εκκλησία κόσμο. Να μπει δηλαδή η αμαρτία και να αναγνωριστεί μέσα στην Εκκλησία ως κάτι το φυσιολογικό. Και να ευθυγραμμιστεί η Εκκλησία με τα κελεύσματα της νέας εποχής. Και ένα από τα κελεύσματα είναι η εκκλησιαστική θεσμοθέτηση σοδομικών οικογενειών, εντός ελληνικών λέξη, οικογένεια. Αν είναι δυνατόν να υπάρχουν οικογένειες σοδομητών και να μπορούν και να παίρνουν και τα ευθύνη τους παιδιά. Αλλά δυστυχώς αυτό φάνηκε ότι θέλει να προωθηθεί με την βάπτιση αυτού του παιδιού. Είναι εύλογη η ανησυχία μας ότι τέτοιες πρακτικές στην Εκκλησία θα πληθύνουν με τη δικαιολογία ότι το έκανε ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής, το δεξί χέρι του Οικουμενικού Πατριάρχη. Δεν το έκανε ένας απλός παπάς, έτσι κάπου κρυφά. Το έκανε δημόσια σε εκκλησία της Λιβάδας, με κινητοποίηση, ας πούμε, με ειδοποίηση όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Και ο οποίος, ας μην ξεχνάμε, ότι είναι εκλεκτός του Οικουμενικού Πατριάρχη και κάποιοι λένε ότι προαλήφεται και για ο μέλλον Πατριάρχης. Άρα, οι αδελφοί που μας μέμφονται ότι δήθεν δεν σεβόμαστε τους εκκλησιαστικούς θεσμούς
Όλους εμάς που αντιτιθέμεθα στην οικουμενιστική λέλαπα έχουν ρωτηθεί ποιος κάνει μεγαλύτερο κακό στισμούς, γιατί μας λένε δε σέβεστε το Πατριαρχείο. Εμείς σεβόμαστε το Πατριαρχείο και το θεσμό, αλλά δεν μπορούμε να συμπλέξουμε με την αίρεση του οικουμενισμού που προωθεί το Οικουμενικό Πατριαρχείο, και όχι μόνο, και όχι ο Επίσκοπος Αμερικής και πίστη όσοι άλλοι αρχιεπίσκοποι και πατριάρχες. Με αυτό δεν συμπλέουμε, με το θεσμό δεν έχουμε πρόβλημα, το αναγνωρίζουμε και το σεβόμαστε. Αυτοί δεν σέβονται. Πόσο σέβονται το θεσμό, όταν ο Κύριος, ας πούμε, εκπρόσωπος της Εκκλησίας της Αμερικής, ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής, να προβαίνει σε αυτή την ενέργεια δημόσια. Αυτοί που ασκούν κριτική σε άστοχες ενέργειες και δηλώσεις, σε συμπροσευχές και λοιπά, με σκόπο τη διόρθωση των εσφαλμένων, αυτοί δεν δεσέβονται τους θεσμούς, ή εκείνοι που έφτασαν στο σημείο να κάνουν τους θεσμούς μέρος τέτοιων εντός εισαγωγικών οικογενειακών στιγμών, αν μπορεί να ονομαστεί αυτό το πράγμα οικογένεια, δύο ομόφυλοι άντρες. Αν παρόμοιες ενέργειες και δηλώσεις συνεχιστούν, τότε θα αμνηστευθούν και θα γίνουν θυμικό δίκαιο στην Εκκλησία. Όμως αισιοδοξούμε ότι δεν θα γίνουν αποδεκτά ποτέ από την πλειοψηφία των κληρικών και των πιστών λαών. Δεν ξέρουμε. Αισιοδοξούμε. Αλλά όπως πάνε τα πράγματα, μπορεί να γίνει και αυτό και να αποδεχτεί και η πλειοψηφία. Δυστυχώς. Όπως στις πόλεις τα Σοδόμα και το Γομόρο και τις όμορες μαχτές, που η πλειοψηφία, όπως λέει η Γεωγραφή, είχαν αποδεχθεί την ομοφυλοφιλία και μάλιστα λέει και τα μικρά παιδιά ακόμα. Είχαν πάει έξω από το σπίτι του Λότ, από μικρού έως μεγάλου, από παιδιά μικρά μέχρι γέροι ηλικιωμένοι, και απαιτούσαν από το Λότ να του παραδώσει τους δύο ξένους του για να συλλογίσουν μαζί τους, τους δύο αγγέλους. Αυτά είναι γραμμένα, γι' αυτό την επόμενη μέρα έγινε η καταστροφή και κάηκαν τα Σόδομα και τα Γόμορα. Ελπίζουμε λοιπόν να μην γίνουν αποδεκτά, αλλά οφείλουμε να λέμε την αλήθεια, όχι για να κατακεραυνώνουμε αυτούς τους ταλέπορους ανθρώπους, αλλά για να τους βοηθήσουμε να θεραπευτούν, να επιστρέψουν στην αλήθεια, στο φως, στη ζωή. Και η Αγία μας Εκκλησία έχει τα μέσα. Μόνο μέσω της Εκκλησίας μπορεί να θεραπευτεί αυτό το φοβερό πάθος. Γιατί περί πάθος πρόκειται και περί αμαρτίας, και όχι όπως διαστρέφει τα πράγματα ο πονηρός και έχει πείσει κάποιος να λένε ότι είναι φυσιολογικό, είναι κάτι το διαφορετικό απλώς, και ότι πρέπει να το χειροκροτούμε. Οι θεολογικοί ακροβατισμοί των ακαδημαϊκών κουλτουριάριδων θεολόγων βρίσκουν γόνιμο έδαφος μόνο σε φιλόδοξους εκοσμικευμένους κληρικούς και σε μερικούς που ψάχνουν δικαιολογίες για τα πάθη τους. Κάνουν θεολογικές ακροβασίες για να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα. Και είχαμε πει και για τον αρχιεπίσκοπο, τον επίσκοπο Νέας Μήνυς, ο οποίος είχε πει και αυτός απαράδεκτα πράγματα. Δεν είναι επαναλάβω την επόμενη, την προηγούμενη φορά τα είπαμε. Συγγνώμη, όχι Νέα Σιωρισμής, Νέα Σιωρισμής. Ο Χριστός δεν δίδαξε ασυνδοσία. Κάλεσε και καλεί όλους σε μετάνοια, σε ματηρό αγώνα κατά των παθών. Κάλεσε στη Σταύρωση που θα φέρει την Ανάσταση. Όποιος διδάσκει κάτι διαφορετικό από τη θεολογία του Σταυρού, διδάσκει και ένα άλλο Ευαγγέλιο από εκείνο το Χριστό. Έναν βολικό χριστιανισμό, ο οποίος ικανοποιεί τα πάθη, αλλά δεν σώζει. Έναν Σταυρό, μάλλον μία Ανάσταση, που ήταν Ανάσταση είναι αυτό βέβαια, μία ζωή χωρίς Σταυρό.
Αλλά η ζωή χριστιανική είναι πάντα ζωή σταυρική. Όποιος διδάσκει κάτι λοιπόν διαφορετικό, δεν βοηθάει, αλλά ναρκώνει και φωνεύει τελικά, πνευματικά, αυτόν που ακολουθεί τέτοιες διδασκαλίες. Σαφώς και όλοι είμαστε αμαρτωλοί και όλα αυτά που λέμε δεν είναι κατάκριση προσώπων, αλλά είναι καυτηρίαση δημοσίων πράξεων και θέσεων που, αν δεν στηριτευθούν αυστηρά, θα απλωθούν ως καρκίνο μας στην Εκκλησία και θα παρασύρουν ψυχές στην απώλεια. Γιατί φτάσαμε εδώ που φτάσαμε? Γιατί ακριβώς δεν στηριτεύθηκε το κακό στην αρχή του, στο ξεκίνημά του. Και αποδεχτήκαμε τις εκτρώσεις, αποδεχτήκαμε την υπορνία, την ηχεία, τις κάθε είδους διαστροφές μέσα στην οικογένεια, που είναι φοβερό αμάρτημα, χειρότερο και την ομοφυλοφιλία. Και τώρα πάμε να αποδεχθούμε επίσημα και ως Εκκλησία, και είναι φοβερό αυτό, την ομοφυλοφιλία. Λένε κάποιοι ότι τα παιδιά πρέπει να βαφτίζονται, επειδή δεν φταίνε αυτά που οι γονείς, εντός αγωγικών λέξη βέβαια, γονείς τους ακολουθούν, οι γονείς τους ακολουθούν άλλο δρόμο από εκείνο που διδάσκει η Εκκλησία. Σαφώς και τα παιδιά δεν έχουν ευθύνη, αλλά εμείς, κληρικοί και λαϊκοί, γινόμαστε υπόλογοι μπροστά στο φοβερό βήμα του Χριστού. Και πρέπει να ξέρουμε ότι η Εκκλησία μας καθιέρωσε τον νήπιο βαπτισμό υπό προϋποθέσεις. Στα πρώτα χρόνια οι άνθρωποι βαπτίζονταν ενήλικες, βαπτίζονταν μεγάλοι, είχαν συνέστηση του τι κάναμε. Έπειτα από πολλή κατήχηση, μέχρι και 3 χρόνια, μπορεί και παραπάνω να κρατούσε, να διαρκούσε η κατήχηση. Και θα έπρεπε να αποβάλουν κάθε αμαρτωλό έργο, κάθε αμαρτωλό επάγγελμα και οτιδήποτε το αμαρτωλό είχαν μέχρι τότε, για να μπορέσουν να βαφτιστούν. Αν για παράδειγμα ήταν κάποιος ηθοποιός, θα έπρεπε να σταματήσει να είναι ηθοποιός για να μπορέσει να βαφτιστεί. Ως δεν το επιτρεπόταν. Γιατί υπάρχουν επαγγέλματα που συνδέονται ή σχεδόν ταυτίζονται με την αμαρτία. Και δεν μπορεί ένας που μετανοεί να ασκεί πλέον αυτά τα επαγγέλματα. Ένας που βαφτίζεται. Όταν καθιερώθηκε λοιπόν ο νήπιος βαπτισμός, καθιερώθηκε με την προϋπόθεση να υπάρχει ο ανάδοχος, ο νονός, ο οποίος έχει τον ρόλο του κατηχητού. Όταν βαφτιζόντουσαν, είχαν κάποιον που τους κατηχούσε. Μπορεί να ήταν ο ιερέας της ενορίας ή ο επίσκοπος ή και ένας λαϊκός ευλαβής, που γνώριζε τα δόγματα, την πίστη και ζούσε σωστά, και αυτός έδινε αναφορά στον επίσκοπο πώς πάει ο κατηχούμενος μέχρι να φτάσει η ώρα να βαφτιστεί. Έτσι και όταν καθιερώθηκε ο νηπιβαπτισμός, ο νονός ή νονά έχει τον ρόλο του κατηχητού. Δίνει δηλαδή υπόσχεση στην Εκκλησία ότι θα βοηθήσει το παιδί να σωθεί, θα το κατηχήσει όταν μεγαλώσει. Θα το μάθει να εξομολογείται, να προσεύχεται, να μελετά το Λόγο του Θεού, να ζει με αγνότητα, με καθαρότητα. Έχει τεράστια ευθύνη ο ανάδοχος. Γι' αυτό και δεν πρέπει με ευκολία να δεχόμαστε να γινόμαστε νονοί και νονές. Δεν είναι θέμα έτσι κοινωνικό, θέμα να φανούμε κλπ. Δεν ξέρω τι άλλο. Αλλά είναι θέμα πνευματικό κατ' εξοχή. Όπως και όλα τα θέματα άλλωστε. Και αν η οικογένεια δεν είναι σύμφωνη με το Λόγο του Θεού, με το θέλημα του Θεού και σας προτείνει να βαφτίσετε κάποιο παιδί, με πολύ περίσκεψη πρέπει να το κάνετε. Γιατί δεν θα σας αφήσουν μετά να κατηχήσει το παιδί όπως πρέπει. Και θα έχετε να δώσετε λόγο φρικτό στο Θεό για το παιδί αυτό που βαφτίσετε και δεν μπορέσετε να το κατηχήσετε. Σήμερα είναι πάρα πολύ δαιμονικά τα πράγματα μέσα στις οικογένειες. Και πολλοί βέβαια δεν αφήνουν το παιδί τους να κατηχηθεί καθόλου. Μάλλον το κάνουν αντίκατηχηση. Αντίθετη με την πίστη του Θεού κατήχηση.
Και κάποιοι έχουν αρχίσει και να μην τα βαφτίζουν καθόλου τα παιδιά τους. Εκεί έχουμε φτάσει τώρα. Επομένως, εάν δεν υπάρχει αυτή η προϋπόθεση, πώς θα γίνει ορθόδοξο βάφτισμα, σωστό, όταν δεν υπάρχει άνθρωπος που να κατηχήσει το παιδί. Αυτοί οι άνθρωποι που ζουν έτσι, σε αυτή την κατάσταση της ομοφυλοφιλίας, τι κατήχηση θα δώσουν στο παιδί τους, μπορείτε να μου πείτε. Θα το καταστρέψουν το παιδί τους. Πώς θα αναπτυχθεί φυσιολογικά το παιδί μέσα σε μια τέτοια εντός εγωνικών. Η οικογένεια δεν πρέπει να την λέμε οικογένεια. Μέσα σε μια τέτοια σοδομική σχέση. Θα μου πείτε τι πρέπει να γίνει. Η Εκκλησία θα το πει αυτό. Θα μπορούσε να υπάρχει ένα ίδρυμα που να παίρνει αυτά τα παιδιά, όπως παίρνει τα ορφανά, και να τα βαφτίσει, να τα κατηχεί, να τα μεγαλώνει σωστά. Και όχι να τα αφήνει στα χέρια αυτών και να διαφημίζουμε, όπως έγινε τώρα με τον Αρχιεπίσκοπο Αμερικής, αυτή τη βάφτιση. Γιατί θέλουμε να περάσουμε από πίσω το μήνυμα ότι είναι και αυτή η οικογένεια φυσιολογική και έχει και παιδί. Και το βάφτισε το παιδάκι και έχει και βλάβια και έχει και φόβο Θεού. Τι φόβο Θεού έχει ο ομοφυλόφιλος, που παραμένει ομοφυλόφιλος και δεν μετανοεί. Κανένα φόβο Θεού. Οφείλουμε να προσευχόμαστε, λέει εδώ, η ανακοίνωση της Εστίας Πατερικών Μελετών, πολύ περισσότερο για αυτά τα παιδιά που θα μεγαλώσουν σε ένα περιβάλλον ακατάλληλο από χριστιανικής άποψης, αλλά και θα στερούνται γνώση μας τη φυσική τους μητέρα, στο όνομα μιας παράλογης κουλτούρας που επέβαλε στις δυτικές κοινωνίες το gay lobby. Εξάλλου είναι και ο βαπτισμός, όπως είπαμε, θεσμοθετήθηκε υπερβαίνοντας το υποχρεωτικό έως τότε στάδιο της κατήχησης. Είναι υποχρεωτικό το στάδιο της κατήχησης. Και όταν σας λένε τώρα να βαφτίσετε κάποιον μεγάλο, μην βιάζεστε. Είναι υποχρεωτικό πριν τον βαφτίσετε ένας άνθρωπος από την Αλβανία, ας πούμε, οπουδήποτε αλλού που έρχονται τώρα στην πατρίδα μας, θα πρέπει να κατηχηθεί σωστά από κάποιο πρόσωπο που γνωρίζει πολύ σωστά την πίστη, από έναν ιερέα, έναν μόναχο, και μετά να βαφτιστεί, να ξέρει τι κάνει. Επίσης και όταν έχουμε την περίπτωση μεικτού γάμου, δηλαδή ο ένας είναι ορθόδοξος και ο άλλος είναι παπικός, προτεστάντης, και λέει ναι, θα τον βαφτίσουμε για να παντρευτούμε. Μα η βάφτιση δεν γίνεται για να παντρευτείς. Η βάφτιση είναι ένα μυστήριο ανεξάρτητο, το οποίο σε εισάγει μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Αν εσύ, ας πούμε, δεν θέλεις να μπεις στην Εκκλησία, απλώς το κάνεις τυπικά για να κάνεις γάμο μετά με έναν Ορθόδοξο, δεν πρέπει να γίνεται αυτό το πράγμα. Θα πρέπει να πιστεί ο άνθρωπος και να καταλάβει τι κάνει και γιατί το κάνει. Δεν είναι μια τυπική διαδικασία. Γιατί συνήθως μετά γίνεται δυστυχώς. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πάνε καλά και ή τα παρατάνε, ξαναγυρνάνε στην πλάνη τους ή δεν έχουν καμία σχέση με την Εκκλησία, ζουν αδιάφορα και μόνο κατόνομα είναι Ορθόδοξη. Λοιπόν, όταν θεσμοθετήθηκε ο υπερβαπτισμός με υπέρβαση του υποχρεωτικού σταδίου της κατήχησης, υπήρχε το σκεπτικό και μέχρι τώρα βέβαια ισχύει ότι ο ανάδοχος εγγυάται την ορθή κατήχηση του νηπίου και ότι ο Θεοφύλλη να είναι πιστό μέλος της Εκκλησίας που αποδέχεται όλα τα δόγματα και τις παραδόσεις της. Αυτό το εγγυάται ο ανάδοχος. Καταλαβαίνετε τι ευθύνη έχει. Και έρχεστε τώρα και μου λέτε, πάτερ, έχω βαφτίσει παιδιά και έχουν πάρει τον κακό δρόμο και έχουν γίνει ομοφυλόφιλα και έχουν γίνει άθεα. Τι να κάνω, τι να κάνεις. Δεν πρέπει να το σκεφτείς τότε που το βάφτισες. Ποια είναι η οικογένεια που σου προτείνει να βαφτίσεις. Τώρα θα κάνεις πολύ προσευχή και πολλά δάκρυα. Τόσο ο ανάδοχος όσο και οι γονείς θα δώσουν λόγο στον Κύριο για την κατήχηση που έκαναν ή δεν έκαναν στο βαφτισμένο παιδί. Η Εκκλησία είναι αποστολική και οφείλει να μεταδίδει το μήνυμά της στους ανθρώπους και να κάνει μέλη της αυτούς που αποδέχονται τη διδασκαλία της. Ένας ομοφυλόφιλος αποδέχεται την διδασκαλία της Εκκλησίας, καθόλου.
ίσα ίσα την προσβάλλει ασύστολα, χωρίς καμία ντροπή, χωρίς καμία εδώ. Πώς λοιπόν θα εγγυηθεί ότι θα κατηχήσει σωστά το παιδί του, αφού ο ίδιος στη ζωή του διαγράφει ουσιαστικά τη πίστη. Πώς η Εκκλησία θα τον εμπιστευτεί να του παραδώσει ένα νέο κατηχούμενο μέλος της να το κατηχήσει σωστά? Θα το διαστρέψει, το καταστρέψει. Οφείλει λοιπόν η Εκκλησία να προστατεύει τα μέλη της από αλλότρια δόγματα και πρακτικές. Σκοπός της δεν είναι μόνο να αποκτήσει πολλά μέλη ή να γίνουμε πολύ ορθόδοξοι. Και τι έγινε, άμα δεν ζούμε σωστά? Σκοπός του Αντιχρίστου και της νέας εποχής, του New Age και της νέας τάξης πραγμάτων και της μασονίας, όλα αυτά είναι ουσιαστικά το ίδιο πράγμα, είναι να γεμίσουν οι εκκλησίες με ανθρώπους που θα έχουν διαστραμμένο, διαβρωμένο και όχι ορθόδοξο πνεύμα και φρόνημα. Αυτό θέλει ο διάβολος, να εξευτελίσει την εκκλησία. Όπως την εξευτέλισε τώρα και την έκανε καρναβάλι με τα πανιά αυτά που έβαλαν οι άνθρωποι στο πρόσωπό της μπροστά, για να μην μολυνθούν. Από πού να μολυνθούν? Από τον Άγιο Πανάγιο Τριαδικό Θεό που υπάρχει μέσα στην εκκλησία, από αυτό να μολυνθούν? Δεν είναι ύβρις, δεν είναι αυτό το πράγμα αίρεσης, δεν είναι βλασφημία? Τι είναι αυτό? Λοιπόν, έτσι θέλει να διαποβεύει συνεχώς την εκκλησία του Χριστού Διάβολος. Γι' αυτό θα βάλει και κάποιους να κάνουν και βαφτίσεις και γάμους ακόμα, ομοφιλοφίλων. Ήδη γίνεται αυτό, λίγο ως πολύ, έτσι και στα κρυφά ίσως τώρα, αλλά θα γίνεται και στα φανερά όπως πάει το πράγμα. Βέβαια στην Ορθόδοξη Εκκλησία επίσημα ακόμα δεν έχω υπόψη, αλλά στις άλλες λεγόμενες χριστιανικές εκκλησίες γίνεται αυτό το πράγμα που σας λέω, γάμιο ομοφιλοφίλων κλπ. Λοιπόν, είναι φοβερή αυτή η προσπάθεια του διαβόλου να διαπομπέσει την εκκλησία και να πει στο τέλος, τι είναι αυτό, τίποτα δεν γίνεται. Ό,τι είναι ο κόσμος είστε κι εσείς. Λοιπόν, δεν έχετε λόγο υπάρξεως. Γιατί ο τελικός αντίχριστος αυτό θα κάνει, θα καταργήσει την εκκλησία, την κάθε θρησκεία. Βέβαια η εκκλησία του Χριστού η Ορθόδοξη θα υπάρχει, κάπου θα υπάρχει, μπορεί να υπάρχει στα βουνά, στην έρημο, σε ένα μοναστήρι, θα υπάρχει. Αλλά η πλειοψηφία δυστυχώς θα δεχτεί αυτό το πνεύμα, αυτό την αλλοτρίωση. Και μάλιστα λένε οι Άγιοι Πατέρες, θα βγάλει ο διάβολος τάχατες το αυθεντικό Ευαγγέλιο, το οποίο μέχρι τώρα δεν το ξέραμε, ήταν κρυμμένο και θα μας το παρουσιάσει. Πράγματα που τα κράτησαν κρυφά οι Απόστολοι, και θα μας βγάλει το πραγματικό Ευαγγέλιο τάχα της, και το οποίο θα είναι απαλλαγμένο από κάθε τι που θα καταδικάζει την αμαρτία και μάλιστα την ομοφιλοφιλία. Γιατί τάχα της αυτά είναι πρόσθετα, έτσι θα πει ο διάβολος, δεν είναι αυθεντικά του Χριστού όλες αυτές οι αναφορές εναντίον της ομοφιλοφιλίας. Φοβόμαστε ότι το μυστήριο της βαπτίσεως στα αθώα παιδιά χρησιμοποιείται ως δόλωμα για να γίνει αποδεκτή στην Εκκλησία η πολύχρωμη, εντός εισαγωγικών λέξη, οικογένεια, η οποία θα τοποθετείται στο κέντρο της Εκκλησίας την ώρα του μυστηρίου και όχι μόνο, όπως τώρα, ποζάρανε μια χαρά, σαν να είναι οικογένεια, μαζί με τον Αρχιεπίσκοπο, οι υποτιθέμενοι γονείς. Ποιοι γονείς? Αφού το παιδάκι αυτό γεννιέται από μια παρένθετη μητέρα, που και αυτό είναι απαράδεκτο εκκλησιαστικά. Και ηθικά. Είναι ανήθικο και απαράδεκτο. Και όμως τους βάλαμε στη μέση της Εκκλησίας, σαν να μην συμβαίνει τίποτε, και θα προσπαθήσουν έτσι μέσω του μυστηρίου του βαπτίσματος και όχι μόνο να περάσουν αυτό το μήνυμα ότι είναι και αυτή η οικογένεια, με το πρόστιμο των παιδιών να αλώσουν το φρόνημα των πιστών. Το πρόβλημα πολλαπλασιάζεται αν σκεφτούμε και το πόσο αρνητική επιρροή θα έχουν τέτοιες παρουσίες στα παιδιά των παραδοσιακών οικογενειών, που θα μαθαίνουν από πρώτο χείρι ότι η οικογένεια δεν δημιουργείται μόνο από άνδρα και γυναίκα, όπως λέει η Ορθόδοξη Εκκλησία μας.
Δεν υπάρχει άλλη μορφή οικογένειας. Μόνο αυτή που έχει ορίσει ο Χριστός. Ο Χριστός επίησε άνδρε και θήλη. Αν όμως η Εκκλησία βάλει από τώρα ένα φρένο στις βαφτίσεις τέκνων, εντός αρκών λέξη τέκνων, των ομοφυλών, αυτοπακαλουμένων ζευγαριών, θα γίνει απόλυτα κατανοητό, χωρίς επιφυλάξεις και αστερίσκος, ότι η Εκκλησία δεν δέχεται άλλο είδος οικογένεια πέρα από την παραδοσιακή. Και με τίποτα δεν ενθαρρύνει την απόκτηση τέκνων από ομοφυλόφιλους με την ηθικά και χριστιανικά απαράδεκτη διαδικασία της παρένθεσης της μητρότητας. Και γι' αυτό θα παρακαλέσουμε την Ασιωτή Ιεραρχία της Εκκλησίας μας σύντομα να πάρει θέση στο σοβαρό αυτό θέμα και να αναπάσει τις κατασκανδαλισμένες συνειδήσεις όλων των χριστιανών. Αλλά δυστυχώς, και λέω είναι τώρα το τραγικό, και δεν το λέω εγώ, το λένε οι ίδιοι άνθρωποι της Εκκλησίας, υπάρχει μέσα στην Εκκλησία μια τέτοια ομάδα ανθρώπων. Το βρήκα αυτό το κείμενο στο διαδίκτυο, στη σελίδα Μητροπόλεως της Αττικής, το οποίο λέει τα εξής. Για την ομοφυλοφιλία. Είναι αυτονόητο ότι μέσα στους κύκλους τους ιερατικούς η ομοφυλοφιλία είναι αδιανόητη. Αν είναι φοβερό αμάρτημα για οποιοδήποτε χριστιανό, πολύ περισσότερο είναι φοβερό αμάρτημα για ένα κληρικό, να είναι διούτος. Ακόμα και τα πιο απλά σαρκικά αμαρτήματα είναι κολλήματα της ιεροσύνης. Δεν μπορεί κάποιος να χειροτονηθεί αν έχει πέσει έστω και μια φορά στη ζωή του έτσι σε σαρκικό αμάρτημα. Είχε ας πούμε προγραμμίες σχέσεις, έστω και μια φορά. Ακόμα και αν παντρεύτηκε αυτή με την οποία είχε, νυφεύτηκε αυτή με την οποία είχε προγραμμίες σχέσεις. Δεν μπορεί να γίνει ωραίας. Γιατί έκανε το αμάρτημα της πορνείας. Ή αν έχει πέσει σε παραφύσινα αμάρτημα. Είτε πριν είτε μετά το γάμο του. Δεν μπορεί να γίνει ιερέας. Ακόμα λένε οι ιεροί κανόνες και το αμάρτημα αυτό το καταμόνας. Εάν ο ιερέας πέσει αυτό το αμάρτημα μετά τη χειροτονία του και επιμένει σε αυτό, μετά πρέπει να σταματήσει να είναι ιερέας. Οι Άγιοι της Εκκλησίας μας πιστεύουν ότι όπως η παραμικρή τριχίτσα στο μάτι του ανθρώπου προκαλεί τσούξιμο και πόνο και πολλή δακρύρια μέχρι να απομακρυνθεί από το μάτι, έτσι και η ψυχή του υποψήφιου κληρικού και πολύ περισσότερο του εν ενεργεία κληρικού δεν μπορεί να αναπαυθεί από την ιερατική διακονία, αλλά βασανίζεται και υποφέρει αν υπάρχει το παραμικρό σαρκικό αμάρτημα. Η ομοφυλοφιλία είναι το πιο βαρύ αμάρτημα, το οποίο κολλεί οριστικά και αμετάκλητα την ιεροσύνη. Δεν μπορεί να είσαι ιερέας. Και φυσικά σε κανένα ομοφυλόφιλο η Εκκλησία δεν επιτρέπει να αναρριχθεί στην ιεροσύνη, έστω και αν έχει σταματήσει την αμαρτία προχρόνω. Βέβαια, η μετάνοια σε καθαρίζει και σε σώζει, αλλά δεν μπορείς να γίνεις ιερέας. Ο Μέγας Βασίλειος θεωρεί την αρσενοκητία ή τον λεσβιασμό ως κτηνώδες αμάρτημα. Λέει στον 7ο κανόνα του ο Μέγας Βασίλειος, αρενοφθόρη και ζωοφθόρη της αυτής καταδίκης εσύ, ηξιωμένη. Ίδια καταδίκη έχουν. Και ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσις χαρακτηρίζει την αρσενοκητία στον 4ο κανόνα του παραφύση. Και ο Άγιος Ιωάννης ο Νηστευτής παρατηρεί στον 19ο κανόνα του κατά την ερμηνεία του πηδαλίου του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου τα εξής. Διορίζεται ο παρόν κανόν ότι, λέει ο παρόν κανόν, έτσι ο 19ος του Αγίου Ιωάννου του Νηστευτού, ότι αν ίσως κάποιος, όταν είναι παιδί, 7 ετών, εφθάρει από κάποιον, αν και τότε για το ατελές της ηλικίας και γνώσεως δεν αμάρτησε, ήταν μικρό παιδί, το δεν καταλάβαινε, ιερέας όμως δεν μπορεί να γίνει.
επειδή και ετσακίσει το σκεύος του σώματός του και άχρηστο έγινε εις την υπηρεσία της ιεροσύνης. Έσπασε το σκεύος του, το σώμα του δηλαδή διεφθάρει, καταστράφηκε. Όπως όταν έρχεται κάποιος στο σπίτι σου και για να το φιλοξενήσεις θα τον κεράσει ένα ποτήρι νερό. Θα πάρεις το καλύτερο ποτήρι, θα πάρεις ένα ποτήρι σπασμένο και κολλημένο να το κεράσεις, αν έχεις κάποιο τέτοιο στο σπίτι σου. Θα πάρεις το καλύτερο, το ακέραιο, για να το τιμήσεις. Πολύ περισσότερο αυτό που δίνουμε στον Χριστό, γιατί αυτό είναι ο ιερέας, είναι μια προσφορά, ένα δώρο που κάνει η ανθρωπότητα, η κοινότητα στον Χριστό. Είναι αφιερωμένο στον Χριστό σκεύος ο ιερέας. Ανήκει πλέον 100% στον Χριστό. Δεν μπορεί αυτό το σκεύος να είναι κεκλασμένο, να είναι διεφθαρμένο, να είναι κατεστραμμένο, τσακισμένο, όπως λέει ο Άγιος Νικόδημος. Και ακούστε τώρα το πιο τραγικό. Δυστυχώς υπάρχει, ξαναλέω, είναι από ιστοσελίδα Μητροπόλεως. Υπάρχει μέσα στην Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία μας μια οργανωμένη κάστα ομοφυλόφιλων κληρικών, οι οποίοι και με την προκλητική συμπεριφορά τους και με τη χυδαία επιμονή στο θανάσιμο μάρτυρο παίρνουν και άλλους στο λαιμό τους, συμπαρασύροντάς τους την κόλαση από αυτή τη ζωή και προετοιμάζοντάς τους φεύ για την αιώνια κόλαση, ενώ θα έπρεπε να τους αρπάξουν από την άβυση της καταστροφής και να τους συμφιλιώσουν και να τους συναρμόσουν με τον Χριστό. Η ψυχολογία των κληρικών που διακατέχονται από το θανάσιμο πάθος ομοφυλοφιλίας μεταλλάσσεται σε ψυχολογία κατ' ουσίαν διωκτών της Εκκλησίας. Από αυτούς βγαίνουν οι διώκτες της Εκκλησίας. Η ενυπάρχουσα ή εναπομείνασα έστω και αμυδρά φωνή της συνειδήσεώς τους κραυγάζει για την εσφαλμένη πορεία τους και για την ως ημέρα αλωτριωμένη προσωπικότητα που διαμορφώνει. Καταλαβαίνετε τώρα τι εσωτερικές συγκρούσεις έχει αυτός ο άνθρωπος. Νευρικότητα απίστευτη, μέχρι διχασμού της προσωπικότητας. Έμονη αντιπάθεια προς συγκεκριμένα πρόσωπα. Φοβερή αμέλεια στα συγκεκριμένα λειτουργικά και ποιματικά καθήκοντα. Αδιαφορία για την οικογένειά τους, αν κατά τύχη είναι έγκαμη. Και ουσιαστική εκμυδένιση του αγγελικού σχήματος, αν είναι άγαμη. Ξεκύλιασμα μανιακό με διάφορα σοφίσματα των ιερών κανόνων, συνοδευόμενο με υποκριτικό και ευσεβιστικό άλοθη για εξυγχρονισμό της Εκκλησίας. Έτσι τάχαντες θέλουμε να εξυγχρονίσουμε την Εκκλησία. Δυστυχώς μέσα σε μια τέτοια κάστα ομοφυλόφιλων κληρικών αναπτύσσεται ένα απατηλό και πλάνο κλίμα δήθεν αγαπισμού και αλληλοϊποστηρίξεως. Νεαροί άπειροι υποψήφοι κληρικοί, αν δεν καθοδηγούνται πνευματικά και όρημα από έμπειρο πνευματικό, ανδρόδους και ευσεβούς ορθοδόξου φρονήματος, είναι ενδεχόμενο να δελεαστούν από τον υπερβάλλοντα ζηλωτικό προστατευτισμό των οσάνων αναφερομένων. Δεσμεύονται συναισθηματικά και φιλικά με τους παραπάνω πάτρονές τους και αν υπάρχει και κάποια ροπή προς την ομοφυλοφιλία, πέφτουν στήματα των σχετικών κυκλωμάτων με ολέθριες τελικά συνέπειες και για τους μεν και για τους δε. Το κακό με τους παραπάνω ρυθμούς ή με άλλους πιο ατομικούς συνεχίζεται με σενάρια και παγίδες που στείνει ανά την οικουμένη αρχή κακοσόφης της πονηρίας ο διάβολος. Αν τελικά ενταχθεί και μείνει ο υποψήφιος ή νεαρός κληρικός μέσα στο κυκλώματο των ομοφυλόφιλων, ασφαλώς και θα υποστεί τις συνέπειες της ιδιότυπης μεν αλλά φοβερής αλωτριώσεως κατά τα μέτρα και τα καλούπια που οι πολύπεροι πάτρονες ομοφυλόφιλοι μεθοδεύουν. Υπάρχουν και οι σπάνιες εξαιρέσεις των μετανοούντων ή μετανοημένων ομοφυλόφιλων κληρικών, οι οποίοι υποφέρουν πνευματικά, ψυχολογικά, υπαρξιακά, ίσως και σωματικά, μα με τίποτα δεν μπορούν να παθούν και να ησυχάσουν από τον αδυσόπιτο βασανισμό της συνειδήσεως. Αν δεν μετανοήσουν κατάβαθα και δεν παρατηθούν το ύψος του ποιματικού λειτουργήματος, ποτέ δεν θα αναπαυθούν. Δεν θα αποκτήσουν την εντυπωσιακής εμπειρία της πλήρους εκ Θεού συγχωρήσεως. Όταν μετανοήσει ο άνθρωπος, όποιο αμάρτημα και να έχει κάνει, βεβαίως
συγχωρείται από το Θεό. Δυστυχώς αυτή η κατάσταση που υπάρχει, όπως είπαμε, και σε μια μερίδα κληρικών, υπάρχει και μέσα στις οικογένειες. Δυστυχώς αυτή η ισοδρομική σχέση, το έχουμε πει και άλλες φορές, έχει εγκαθιδρυθεί ως κάτι φυσιολογικό και μέσα στα ζευγάρια. Και έχουμε Αγίους Γέροντες και Γερότησες που μας λένε αυτό το πράγμα, ότι αυτά τα όργια έχουν γενικευθεί και δεν υπάρχουν πλέον καθαρά σώματα και στόματα, καθαρά εμπολείς, για να προσκυνούν το Θεό και να παίρνουν μέσα τους στη Θεία Κοινωνία. Είναι φοβερό. Και τι λένε αυτοί οι γέροντες, ότι θα επέμβει ο Θεός παραχωρώντας πόλεμο. Εκεί έφτασε η ανθρώπινη φύση και πλέον δεν έχει λόγο υπάρξει στο μέλλον. Γι' αυτό θα φύγουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Γιατί πλέον δεν υπάρχει λόγος να ζουν αυτοί. Όσο ζουν, χειρότεροι γίνονται, χειρότερα μολύνονται και χειρότερα θα κολλαστούν. Οπότε από φιλανθρωπία ο Θεός θα τους πάρει τη ζωή μέσω αυτού του φοβερού πολέμου που έρχεται. Ο Άγιος Αμφιλόχιος Μακρής της Πάτμα πέρασε κάποτε στα παράλια της Μικράς Ασίας, λίγο πριν την καταστροφή, λίγο πριν το 22. Και πήγε προς τη Σμύρνη. Αντίκρισε στα παράλια της Σμύρνης θέαμα εκτρών. Γυμνοί κολυμβητές και κολυμβήτριες αδιάντροπα ασελγούσαν. Ρώτησε ο γέροντας, αυτοί είναι Τούρκοι? Όχι, το απάντησαν. Είναι χριστιανοί. Και μάλιστα Έλληνες Ορθόδοξοι. Ρωμοί. Φρίκη κατέλαβε το γέροντα. Πω, αν ρωτήθηκε. Πώς κατήντησε η Σμύρνη του Αγίου Πολυκάρπου? Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Γι' αυτό ήρθε η καταστροφή στην Μικρασία. Και ειδικά στη Σμύρνη. Υπήρχε τόση ευμάρεια, τόσος πλούτος εκεί στους Έλληνες που είχαν ξεχάσει τα πάντα, και ηθική και ευσέβεια, και οι μεν άντρες ήταν ενταγμένοι στη μασονία εν πωλής, ακόμα και ο αρχιεπίσκοπος Σμύρνης ήταν ενταγμένος στη μασονία, και οι γυναίκες ήταν μέσα στη μαγεία, πήγαιναν στις Τουρκάλες για να μαθαίνουν μεθόδους και να διπλαρώνουν τους άντρες. Οι γνωστές μάγισσες της Σμύρνης. Λοιπόν, αυτή ήταν η κατάσταση. Γι' αυτό ήρθε η καταστροφή. Μην ψάχνουμε άλλα αίτια. Τα αίτια είναι πάντα πνευματικά. Δεν πρόλαβε να προχωρήσει ο Άγιος Αμφιλόχιος και ένα χαριτωμένο γεροντάκι του εμφανίστηκε, πιθανώς ο Άγιος Πολύκαρπος ή ο Άγιος Μπουκόλος, επίσκοπος Σμύρνης. «Μη στενοχωριέσαι για αυτά που είδες», του είπε. «Αυτά τα αμαρτήματα θα φέρουν σύντομα φωτιά από το ένα άκρο της πόλης ως το άλλο, όπως παλιότερα στην Πεντάπολη των Σοδομητών». Αυτά είπε το γεροντάκι και εξαφανίστηκε. Όταν λίγο αργότερα, το 1922, πυρπολήθηκε και κατακάηκε η όμορφη Σμύρνη, θυμήθηκε ο γέροντας την προφητική πρόρηση από το μυστηριώδες γεροντάκι εκείνο. Τα βδελικτά αυτά διαστροφικά πάθη είναι η αιτία της καταστροφής ολόκληρων κοινωνιών και πολιτισμών. Εξαιτίας αυτών των παθών χάθηκε ο περίφημος βαβυλωνιακός πολιτισμός. Την Βαβυλώνα, η περίφημη. Το ίδιο και ο Αιγυπτιακός περίφημος πολιτισμός και αυτός. Και ο Ρωμαϊκός. Βλέπετε, γράφει ο Άγιος Γιώργος ο Παλαμάς, εξαιτίας αυτών που πορνεύουν, παλαιά θα χανόταν ο κόσμος, εάν δεν στεκόταν εξαιτίας των σοφρονούντων. Υπήρχαν και κάποιοι σοφρονούντες και σώθηκε ο κόσμος. Αλλιώς θα χανόταν όλος ο κόσμος. Και ο κατακλυσμός γι' αυτό έγινε, λέει η Γεωγραφή. Γιατί οι άνθρωποι έγιναν σάρκες και είχαν πέσει σε αυτά τα δελικτά συχαμερά αμαρτήματα της ομοφυλοφιλίας. Και σώθηκε μόνο ο Νόε με την οικογένειά του.
Ποιος δεν γνωρίζει τους Σοδομίτες, λέει ο Αγιός ο Παλαμάς, και την καύση τη σαρκική πύρωση και επιθυμία εκείνων που ήταν παρανομότερη από την πορνεία και επίσης την πιο παράξενη πύρινη βροχή που έπεσε σε αυτούς και το χαμό τους. Ποιος δεν τα ξέρει αυτά? Σήμερα δεν ξέρει, ούτε αυτά τα ξέρει. Τα νέα παιδιά τους έχουν επικαλείσει το μυαλό ότι όλο αυτό είναι κάτι φυσιολογικό. Προφητικά ίσως για κάθε γενιά αναφέρθηκε ο πρωτοκορυφαίος Απόστολος Πέτρος. Παραθέτουμε το κείμενο σε ελεύθερη απόδοση. Στους Ισραηλίτες υπήρχαν ψευδοπροφήτες. Ανάμεσά σας θα εμφανιστούν ψευδοδιδάσκαλοι, όπως τώρα. Ξέρετε ότι υπάρχουν κληρικοί που γράφουν βιβλία επί της ομοφιλοφιλίας, ορθόδοξοι κληρικοί, όπως ένας Βασίλειος Θερμός, που πάνε να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα. Και ένας άλλος πάλι που έκανε και αυτός βάφτιση και ομοφιλήθηκε στους ομοφιλόφιλους να κρατήσετε την αγάπη σας, αυτή την αγάπη που έχετε. Αν είναι δυνατόν. Εκεί έχουμε φτάσει τώρα. Είναι το αλότριο Ευαγγέλιο. Είναι οι ψευδοπροφήτες της εποχής μας και ψευδοδιδάσκαλοι. Θα σπείρουν αιρέσεις απολίας. Εντάξει, τα λέει ο Απόστολος Πέτρος 2000 χρόνια πριν. Αιρέσεις απολίας. Η αιμοφιλοφία είναι αίρεση. Αίρεση στο επίπεδο της ζωής που οδηγεί στην απώλεια. Γι' αυτό ο διάβολος μέσω της νέας τάξης πραγμάτων την προωθεί. Ξέρετε, όλα αυτά τα gay pride από πού χρηματοδοτούνται? Από την Αμερική κυρίως. Πρώτη και καλύτερη σε όλα τα gay pride είναι η πρεσβεία της Αμερικής. Και όλα τα άλλα κράτη που είναι μαζί τους. Αυτοί τα χρηματοδοτούν. Γιατί? Γιατί από πίσω είναι ο πονηρός που θέλει να καταστρέψει τον άνθρωπο, να κολλάσει τους ανθρώπους. Και θέλουν να φτιάξουν ανθρώπους ήλωτες, ανδρίκελα, άψυχους, άνευρους, μάζα, πολτό. Να μπορούν να τους χειραγωγούν, να τους κάνουν ό,τι θέλουν. Ένας άνθρωπος που δεν ξέρει το φίλο του, δεν ζει φυσιολογικά, ζει την αναμαλία, την διαστροφή, γίνεται ένα άβολο, πολύ εύκολα χειραγωγήσει. Ενώ η Ορθοδοξία φτιάχνει προσωπικότητες, υγιείς, που αντιδρούν στο κακό, στην αμαρτία και δεν θέλουν τέτοιο. Γι' αυτό χτυπάνε την Ορθοδοξία μας. Λέει λοιπόν ο Απόστολος, θα απαρνούνται τον Κύριο που τους εξαγόρασε. Θα επιφέρουν επάνω τους ταχεία απώλεια. Στις ασέλγειές τους θα τους ακολουθήσουν πολλοί. Από αυτούς τους ψευδοδιδασκάλους θα βλασφημηθεί η οδός της αληθείας. Αλίμονο αν περάσει στην Εκκλησία μας, στην Ορθόδοξη της Ελλάδος, αυτή η πράξη να αναγνωρίσουμε την ομοφιλοφιλία. Μετά θα πει και ο άλλος, ο άσχετος, τι πίστη είναι αυτή που αναγνωρίζει την ανομαλία. Εδώ στα ζώα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα και εσείς το αναγνωρίζετε και το ευλογείτε. Τι εκκλησία είστε εσείς, του Χριστού ή του Σατανά? Θα βλασφημηθεί η εκκλησία μας μετά και η πίστη μας. Εάν αποδεχτούμε αυτά τα κηρύγματα των ψευδοδιδασκάλων, των ψευδοπροφητών. Ο Ιερός Χρυσόστομος έχει πάρα πολλά εναντίον της ομοφιλοφιλίας. Έλεγε ότι είναι αυτό το αμάρτημα των δελειρών πάσης κολάσεως χείρων, χειρότερο από όλη την κόλαση. Τους ομοφιλόφιλους θεωρούσε χειρότερους και από τους φωνείς, τους φωνιάδες, αλόγων ανοητότερους, πιο ανόητους και απ' άλογα, και κοινών ανεδέστερους και πιο ανεδείς, ξεδιάντροπους και από τα σκυλιά. Σήμερα η ομοφιλοφιλία κάνει θράψη στις τάξεις του Άγαμου Κλήρου και οι επίσκοποι σιωπούν. Ορισμένοι δεν την καλύπτουν, προστατεύουν, προάγουν και προσπαθούν με επέσχυντα συνοδικά έγγραφα να την ομοποιήσουν. Σε μια προσυνοδική διάσκεψη, λίγο πριν συνέλθει αυτή η ψευδοσύνοδος της Κρήτης του Κολυμπαρίου, είχαν κάνει μάχη ολόκληρη, δυστυχώς οι Έλληνες, οι Ελληνόφωνοι Ορθόδοξοι,
για να επιβάλλουν την ομοφιλοφιλία, να την αναγνωρίσουν και οι άλλοι. Και ευτυχώς αντέδρασαν οι Σλάβοι, οι Σλαβόφωνοι Ορθόδοξοι Επίσκοποι, και δεν πέρασε αυτό. Να βάλουν κείμενο δηλαδή υπέρ της ομοφιλοφιλίας και να αναγνωριστεί και αυτή μέσα στη Σύνοδο. Καταλαβαίνετε πόσο διαφθορά έχουμε μέσα στον κλήρο. Το πρώτο πράγμα που έκανε ο Ιερός Χρυσόστομος όταν έγινε αρχιεπίσκοπος ήταν η κάθαρση του κλήρου του από ανάξιους κληρικούς. Σήμερα τι καθάρισης από τους ανάξιους, βλέπουμε εκκλησιαστικές εκαθαρίσεις κατά των αξίων, δικαίων και ευλαβών κληρικών. Τα ακούμε κάθε μέρα. Επειδή τηρούν την παράδοση, επειδή κάνουν την Ανάσταση κανονικά στις 12 η ώρα, ο επίσκοπος τους έδιωξε τη Μητρόπολη. Επειδή είπανε το αυτονόητο ότι το διαβόλιο σκοτώνει και μην το κάνετε και μην φοράτε αυτό το πανί μέσα στις εκκλησίες γιατί είναι βλασφημία, τους διώχνουν ο επίσκοπός τους. Αντί να διωχθούν αυτοί οι οποίοι καταντροπιάζουν την πίστη με τις ασέλειες και την ενηθικότητα. Έλεγε ο μακαριστός ο πατήρ Αθανάσιος ο Μυτιληναίος, η ομοφιλοφιλία, όπως και η κτηνοβασία, είναι ασέβεια. Είναι δηλαδή αμάρτημα που προσβάλλει τον ίδιο τον Θεό. Η μοιχεία είναι αδικία, γιατί αδικείς τη γυναίκα σου, αδικείς τον άντρα σου, με τρίτο πρόσωπο. Η πορνεία είναι αμάρτημα. Αυτό το είπα, λέει ο πατήρ Αθανάσιος, γιατί η εποχή μας χαρακτηρίζεται από αυτό το φοβερό αμάρτημα της ομοφιλοφιλίας και θεωρείται δελικτή μίξη, παράνομη πράξη, διάλυση του κόσμου. Θέλουν να διαλύσουν το σχέδιο του Θεού πάνω στη δημιουργία, οι ομοφιλόφιλοι. Αυτό θέλουν. Γιατί ακριβώς πιστεύουν και οι σιωνιστές μάλιστα, που είναι τίωτοι, μεγαλοτραπεζίτες, όλοι αυτοί οι οποίοι κυβερνούν ανθρωπίνα στον πλανήτη σήμερα, έτσι, οι λεγόμενες αγορές, οι banksters αλλιώς τους λένε, αυτοί είναι καμπαλιστές. Η καμπάλα είναι η εβραϊκή μαγεία, είναι η θρησκεία, η σατανολατρία των Εβραίων. Η οποία τι λέει, ότι ο φυσιολογικός άνθρωπος είναι ο ερμαφρόδιτος. Ο πρώτος άνθρωπος κατά αυτούς, κατά τον Σατανά δηλαδή, ήταν ο Αδάμ Κατμόν, ο οποίος λέει ήταν ερμαφρόδιτος και άντρας και γυναίκα. Και να δείτε κάποια απεικόνιση που έχουν του Χριστού μας στο Βατικανό, απέσια, δείχνει αυτό το πράγμα. Να είναι ένα όν, υποτίθεται ο Χριστός, και να έχει και ανδρικά και γυναικεία χαρακτηριστικά. Γιατί και το Βατικανό πλέον υπηρετεί τον σιωνισμό, την καμπάλα. Έχει ταυτιστεί με αυτούς. Θα έχετε δει τον Πάπα που φυλάει τα χέρια των σιωνιστών, του Ρότσελ και λοιπά όλα αυτά. Και τι λένε λοιπόν αυτοί τώρα, ότι πρέπει όλη η ανθρωπότητα να ξαναγυρίσει αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό προωθούν για θρησκευτικούς λόγους δηλαδή την ομοφιλοφιλία. Γιατί πρέπει ο άνδρας να γίνει και γυναίκα και η γυναίκα να γίνει και άνδρας. Και έτσι να χτυπηθεί ο Θεός και το σχέδιο του Θεού, η δημιουργία του Θεού. Να αφανιστούν τα φύλλα, να μην υπάρχουν φύλλα, άνδρας και γυναίκα όπως έκανε ο Θεός. Και τώρα μου είπαν στην Αγγλία, λέει, ότι έχουν χαζέψει άνθρωποι και όταν τους δίνουν να δηλώσουν, ας πούμε, το φύλλο τους, τους δίνουν καμιά 60-70 φύλλα, να επιλέξουν ποιο φύλλο είναι από όλα αυτά. Φαντάζεσαι τι μπέρδεμα έχουν τα μικρά τα παιδάκια, που τους λένε ότι δεν ξέρουμε τι φύλλο είσαι, να το ψάξεις, να το βρεις εσύ. Το φοβερό αμάρτημα με το οποίο θα έρθει το τέλος του κόσμου είναι η αρσενοκητία, η ομοφιλοφιλία. Τα Σόδομα και τα Γόμορα είναι τύπος του μέλλοντος κόσμου και της καταστροφής του. Λέει ο Άγιος Ιερώνυμος, όταν θα γίνει πολύ η αρσενοκητία επάνω στη γη, τότε θα καταστραφεί ο κόσμος και θα έρθει ο Χριστός ξανά στη γη. Και φοβάμαι, λέει ο πατήρ Αθανάσιος Μυτιληναίος, το λέω αυτό, πως η αμαρτία αυτή πλέον δεν γνωρίζει όρια. Και όταν λέμε αρσενοκητία, δεν εννοούμε μόνο άντρες με άντρες,
αλλά είναι δυστυχώς και ο λεσβιασμός, έτσι, άντρες, γυναίκες με γυναίκες. Και έλεγε και μακαριστός ο πατήρ Αυγουστίνος, όχι μόνο δεν τρέπονται οι ομοφυλόφιλοι και στην πατρίδα μας, ανακάνουν συλλόγους, διοργανώνουν παρελάσεις, ζητούν ίσα δικαιώματα με τις οικογενειάρχες και καμαρώνουν για την ανομαλία τους. Και το χειρότερο, ομοφυλόφιλοι δεν είναι μόνο θεόφοβοι και άπιστοι, αλλά και ανώτεροι κληρικοί και δεσποτάδες. Ο ίδιος ο επίσκοπος το λέει αυτό, ο πατήρ Αυγουστίνος, που ήταν Άγιος επίσκοπος. Αυτή είναι η φρίκη της κοινωνίας. Ο γέροντας επίσκοπος Φλωρίνης, πατήρ Αυγουστίνος Καρδιώτης, μιλώντας για αυτούς τους δεσποτάδες, έλεγε: «Κάτω από τα ράσα δεν φορούν παντελόνια, αλλά φουστάνια. Φρίξον ήλια, στένεξον η γη». Καταλάβετε, αυτά λέγει ο άνθρωπος σε κήρυγμα. Τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω την απαρχή αυτής της τρομερής προφητείας του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού. Τι έλεγε ο Άγιος Κοσμάς, προσέξτε. Ακούστε, αδελφοί μου χριστιανοί, θα έρθει καιρός που δεν θα παρατηρείται αυτή η αρμονία που είναι σήμερα μεταξύ λαού και κλήρου. Όταν θα πηγαίνει ο παπάς στη σπίτι λαϊκού, μόλις θα φεύγει, θα θυμιάζουν με θυμία. Αν θα καθίσει σε στρώμα, μετά την αναχώρησή του θα το τεινάζουν. Αν θα συναντούν οι άνθρωποι κληρικό στον δρόμο, θα γυρίζουν πίσω και δεν θα εξακολουθούν τον δρόμο τους. Καταλάβετε πού θα φτάσει ο κλήρος. Είμαστε πολύ κοντά σε αυτό από ό,τι φαίνεται. Μην πλανάστε, λέει η Αγία Γραφή, ούτε πόρνη, ούτε ειδωλολάτρε, ούτε μοιχή, ούτε μαλακή, ούτε αρσενοκίτε. Είναι η παθητική και ενεργητική ομοφυλόφιλη. Έτσι, μαλακή, αρσενοκίτε. Ούτε πλεονέκτε, ούτε κλέφτες, ούτε μέθηση, ούτε λίδωροι, ού χάρπαγες. Βασιλεία Θεού, ού κλήρων αμέσως. Ξεκάθαρα πράγματα. Ο Άγιος, και έρχεται ο επίσκοπος ο Νέας Ιωνίας και λέει, η διοικησία λέει, δεν έχει τοποθετηθεί ακόμα για αυτό το θέμα. Καλά, ο Απόστολος Παύλος λέει, τι είναι, δεν είναι εκκλησία, τι είναι. Που λέει τα πράγματα ξεκάθαρα, αυτό που σας διάβασα μόλις τώρα. Τολμάμε να πούμε, δεν έχει τοποθετηθεί η εκκλησία ακόμα στο θέμα. Θα το σκεφτούμε, να σας πούμε τι είναι, αν είναι αμαρτία, δεν είναι η ομοφυλοφιλία. Και αν σώζεσαι ή δεν σώζεσαι με αυτό το πράγμα. Και κοιτάξτε και μια φοβερή αναφορά του Αγίου Νικοδήμου. Σε μια υποσημείωση που έχει στο βιβλίο του «Ερμηνεία των κανόνων των δεσποτικών και θεομητορικών εορτών». Ερμηνεύοντας τον κανόνα του Χριστουγέννου, λέει ότι «Λίγο πρωτού γεννηθεί ο Χριστός στη γη, τιμώρησε όλους τους ομοφυλόφιλους, γιατί δεν ήθελε ο Χριστός ο ίδιος, αλλά και ο ίδιος ο Τριαδικός Θεός μας, να υπάρχει αυτή η θεομίσιτη αμαρτία της ομοφυλοφιλίας την ώρα που γεννιόταν ο Χριστός στη γη». Και τι έκανε? Έστειλε άγγελο, ο οποίος κατέσφαξε όλους τους ομοφυλόφιλους. Είναι φοβερό. Και το μαρτυρεί ο Άγιος Νικόδημος, σύμφωνα με τους Αγίους Πατέρες. Είναι η ανατροπή της ανθρώπινης οντολογίας και φυσιολογίας αυτό το αμάρτημα. Δεν είναι κάτι απλώς παράνομο, αντίθετο με τον νόμο του Θεού. Είναι αντίθετο με τη φύση, αντίθετο με τη δημιουργία. Είναι ο κολοφόν των αμαρτημάτων, όπως λέει ο Ρωσόστομος. Ακόμα λέει, δεν ανέφερα το αποκορύφωμα των κακών μου, ούτε το κυριότερο μέρος της συμφοράς απεκάλυψα. Γιατί πολλές φορές που ετοιμάστηκα να το πω, κοκκίνησα. Πολλές φορές δεν τράπηκα. Ποιο είναι το κακό? Κάποιος παράδοξος και παράνομος πόθος μπήκε στη ζωή μας. Επέπεσε ασθένεια βαριά και αθεράπευτη και ενέσκυψε πανόλης χειροτέρα όλων. Ενέσκυψε, έπεσε σαν κεραυνός, πανούκλα χειρότερη από όλες. Επινοήθηκε κάποια νέα και φοβερή παρανομία. Τα λέω σωστό όμως. Διότι ανατρέπονται όχι μόνο οι ανθρώπινοι, αλλά και οι φυσικοί νόμοι.
Κατήντησε λοιπόν μικρό πράγμα η πορνεία, θεωρημένη ως συνήθις ασέλεια. Και όπως στις Οδύνες, το τυραννικότερο πάθος όταν επέλθει καλύπτει την εντύπωση του προηγουμένου, έτσι και το υπερβολικό μέγεθος αυτής της Ήπειρος κάνει το ανυπόφορο να μην φαίνεται πλέον ως ανυπόφορο, δηλαδή την ακολασία περί τη γυναίκα. Να θεωρείται κάτι ελαφρό και μικρό το να κάνεις πορνεία μπροστά σε αυτό το μέγιστο, την ομοφυλοφιλία. Διότι φαίνεται ότι είναι ευχάριστο το να μπορέσει να διαφύγει κανείς από τα δίκτυα αυτά και κινδυνεύει στο εξής να γίνει περιττό το γυναικείο φύλο, εφόσον οι νέοι αναπληρώνουν αντί εκείνων των γυναικών όλα τα εις εκείνας ανήκοντα. Και δεν είναι μόνο αυτό το κακό, αλλά ότι με πολλή ελευθερία αποτολμάται τη αυτή ακολασία και ενωμιμοποιήθηκε η παρανομία. Κανείς λοιπόν δεν φοβείται και δεν τρέμει. Κανείς δεν τρέπεται ούτε κοκκινίζει, αλλά και υπερηφανεύεται για τη γελία αυτή πράξη και θεωρούνται παράφρονες μισόφωνες και ότι δήθεν παραπλανούνται οι νουθετούντες. Κι αν με τύχει να είναι κατώτεροι σωματικώς, δέρονται. Αν δεν είναι ισχυρότεροι, χλεβάζονται, καταγελώνται, περιλούονται με μεριάδες επιθυμούς. Γέροντα, ρώτησαν κάποτε τον Άγιο Παΐσιο, και να κλείσουμε με αυτό, τι συμβαίνει με τους ομοφυλόφιλους. Μερικοί γιατροί λένε ότι γεννιούνται έτσι, ότι είναι δηλαδή θέμα χρωμοσωμάτων. Υπάρχει πάρα πολύ διαδεδομένη, ιδίως τα μικρά παιδιά, αυτή η αντίληψη. Έτσι είναι η φύση μου, σου λέει, έτσι γεννήθηκα. Έχω αυτά τα. Έτσι φτιάχτηκα. Μέχρι και ο Θεός, μέχρι και ο Νέος Ιωνίας είπε ότι ο Θεός λέει το δίνει αυτό το πράγμα. Πώς εγώ να πω όχι. Αν είναι δυνατόν ο Θεός να δίνει αμαρτία, να δίνει πάθη. Αυτό είναι βλασφημία υψίστη στο Θεό. Ο Θεός ποτέ δεν δίνει πάθη και αμαρτία. Μερικοί γιατροί λένε ότι γεννιούνται έτσι, ότι είναι δηλαδή θέμα χρωμοσωμάτων, θέμα της φύσης. Άρα είναι αδύνατο αυτοί οι άνθρωποι να αλλάξουν και επομένως άδικα τους ταλαιπωρούν και ότι δεν έχουν ευθύνη αυτοί. Έτσι δεν είναι αυτή η αντίληψη και η κυριαρχία. Πάπα, όχι βρε παιδί μου, δεν είναι έτσι. Είναι ένα πάθος και αυτό όπως και τα άλλα πάθη. Πώς είναι το πάθος του θυμού, το σαρκικό πάθος, το πάθος λεμαργίας, αστιμαργίας, έτσι είναι και αυτό, είναι πάθος, είναι αρρώστια της ψυχής. Δηλαδή, μπορεί να διορθωθεί ένας νέος άνθρωπος. Πώς δεν μπορεί? Μπορεί. Αν θέλει και προσπαθήσει, μπορεί να κόψει την κακιά συνήθεια. Πολύ βοηθάει να έχει κανείς έναν πραγματικό και καλό φίλο. Πώς γίνεται κανείς ομοφυλόφιλος? Φταίει η οικογένεια? Αν είναι μικρό παιδάκι πιο αδύνατο, πιο συναισθαλμένο και δεν προσέξουν τις παρέες τους, δυστυχώς αυτό γίνεται, οι γονείς δεν προσέχουν τις παρέες των παιδιών τους. Τα αφήνουν ανεξέλεγκτα. Και τα παιδάκια κακοποιούνται και μένουν τραύματα σε όλη τη ζωή. Έλεγε μακαριστός πατήρ Αθανάσιος, ούτε 10 λεπτά δεν θα αφήσει το παιδί σου μόνο του, χωρίς επιτήρηση. Ούτε 10 λεπτά. Ούτε σε συγγενικά σπίτια. Ούτε σε ξένα σπίτια, ούτε με φίλους και με δεν ξέρω τι άλλο, να κοιμούνται σε ξένα σπίτια, να μένουν μόνα τους. Ούτε και μέσα στο σπίτι σου ακόμα, να κλείνονται μόνα τους στο δωμάτιο. Πού ξέρεις τι κάνουν μέσα στο δωμάτιο? Αν είναι λοιπόν μικρό το παιδάκι και δεν προσέχει τις παρέες του, τότε κανένας αλήτης μπορεί να το στριμώξει με το ζόρι. Έρχεται και αυτό μετά από την ειδονή και σιγά σιγά συνηθίζει. Έτσι γίνεται ο μοφυλόφιλος. Καταλάβατε. Και δηλαδή πάρα πολλοί οικογένειες, γονείς που δεν προσέχουν τα παιδιά τους. Μόνο αυτό τα λέμε για να δείξουμε τη θεραπευτική της Εκκλησίας που υπάρχουν. Έτσι, υπάρχουν ιεροί κανόνες που λένε με τι φοβερά επιτίμια επιτιμώνται αυτοί που έχουν αυτό το μάρτυμα. Όχι για να τους απελπίσουμε, αλλά για να τους βοηθήσουμε να φύγουν από αυτό, να ξεκολλήσουν, να καταλάβουν τι μεγάλη ζημιά κάνουν σε αυτό, με αυτό το μάρτυμα στον εαυτό τους, στην ψυχή τους. Μιλάμε για χρόνια
για πολλά χρόνια την ανησυχία, από τη στιγμή που θα μετανοήσει ο άνθρωπος για να θεραπευτεί και να φύγει υγιής από αυτή τη ζωή για να πάει στη Βασιλεία του Θεού. Ας παρακαλούμε τον Θεό, η Αγία μας Ορθόδοξη Εκκλησία και η τοπική Εκκλησία της Ελλάδας να εκφραστεί σωστά με τα αρμόδια όργανα που έχει, τους επισκόπους δηλαδή, να σταθεί σωστά, να αντισταθεί σε αυτή τη λέλαπα της νέας τάξης πραγμάτων που προωθεί τη διαστροφή και την ομοφυλοφιλία, με όποιο κόστος και αν έχει αυτό, για να φυλάξουμε την πίστη μας απρόσβλητη και καθαρή από κάθε εμμογισμό. Αλλιώς θα βλασφημηθεί η πίστη μας. Και βέβαια κάπου θα υπάρχει την Οικουμένη Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά θα είναι τραγικό να χαθεί η Εκκλησία της Ελλάδας, να αλωθεί από τους ψευδοπροφήτες και τους ψευδοδιδασκάλους. Εμείς πάντως πρέπει να μείνουμε σταθεροί, ακόμα και είμαστε μόνοι μας. Λέει ένας Άγιος Εκκλησίας μας, και τρεις άνθρωποι λέει να κρατήσουν την πίστη, αυτή θα είναι η Εκκλησία. Και τρεις άνθρωποι ακόμα μπορούν να κάνουν την Εκκλησία, όταν αυτοί ορθοφρονούν. Γι' αυτό τα λέμε αυτά. Δεν έχει σημασία τι λένε οι πολλοί, ή και ενδεχομένως σχεδόν όλοι. Και τρεις άνθρωποι να κρατήσουμε σωστά την πίστη μας, εμείς θα είμαστε η Εκκλησία, να το ξέρετε αυτό. Γι' αυτό δεν πρέπει να δυνάζουμε, ότι να απελπιζόμαστε. Μόνο να είμαστε στερεωμένοι και ενδραίοι και αμετακίνητοι στην Αγία μας Ορθόδοξη Πίστη. Το δε Θεέ μου δόξα πάντου και νύν και αΐν και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου, ευλογήσον την κληρονομία σου, μοιράς τις βασιλεύσεις κατά βαρβάρων προδομένος, και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου ορίτε. Διευχών την Αγίου Πατέρα ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.